Τέταρτο Γυμνάσιο Κορίνθου, δράση σχολικού έτους 2022-2023. Εκπαιδευτικά προγράμματα, δράσεις. Εκκλησάκια, μοναστήρια στο Αιγαίο και η σύνδεση με την τοπική κοινωνία, Πάτμος, Μύκονος, Σαντορίνη. Οι μαθητές μελέτησαν τη σχέση των νησιωτών με τα μοναστήρια και τις εκκλησίες, γιορτές, πανηγύρια, προστασία από εχθρούς, την αρχιτεκτονική των εκκλησιών του Αιγαίου, την ιστορική τους διαδρομή. Διάβασαν αναφορές στην τέχνη και ανακάλυψαν τα αριστουργήματα της θρησκευτικής τέχνης. Επίσης, μελέτησαν τη συμβολή τους στο θρησκευτικό τουρισμό. Αντιλήφθηκαν τα μέλη της ομάδας τη σπουδαιότητα της θρησκευτικής πολιτισμικής κληρονομιάς και τη σύνδεσή τους με την καθημερινή ζωή. Επισκέφτηκαν και μελέτησαν διαζώσεις εκκλησίες και μοναστήρια στη Μύκονο, Πάτμο και Σαντορίνη. Γνώρισαν από μαθητές το πολιτιστικό περιβάλλον της πατρίδας μας, εξοικειώθηκαν με τα μνημεία και απόκτησαν ορθές στάσεις που απαιτεί η ζωή σε έναν κόσμο που χρειάζεται αυξημένη πολιτιστική γνώση. Γνώρισαν τόπους ενταγμένους στην παγκόσμια πολιτιστική κληρονομιά UNESCO. Η σπουδαιότητα του νερού. Ομάδα 35 μαθητών του σχολείου μας συμμετείχε στο περιβαλλοντικό πρόγραμμα «Η σπουδαιότητα του νερού». Μελετήθηκαν οι απόψεις των αρχαίων φιλοσόφων για το νερό, η περιεκτικότητα του ανθρώπινου σώματος στο νερό περίπου 70%, η χρησιμότητα του νερού στη μεταφορά ουσιών από και προς τα κύτταρα και τα όργανα του σώματος, το ποσοστό της επιφάνειας της γης που καλύπτεται από νερό περίπου 70%, η προέλευση του νερού πάνω στον πλανήτη Γη, η ύπαρξή του σε άλλους πλανήτες και εξωπλανήτες, η χρήση του νερού, αστική, γεωργική και βιομηχανική, η χρησιμότητα του νερού στη δημιουργία σπουδαίων πολιτισμών όπως ο κυκλαδικός και ο μινωικός πολιτισμός. Στα πλαίσια του προγράμματος, πραγματοποιήθηκε εκπαιδευτική επίσκεψη σε νησιά του Αιγαίου, την Κρήτη και την αρχαία Έφεσο. Εκεί δόθηκε η δυνατότητα στα παιδιά να δουν και να φωτογραφίσουν κρίνες όπως αυτή στο Κουσάνταση της Τουρκίας, αγωγούς νερού όπως αυτού στην αρχαία Έφεσο και συντριβάνια όπως αυτό στην πλατεία Λιοντάρια στο Ηράκλειο Κρήτης. Οι μαθητές του τμήματος Γ5 παρακολούθησαν στο αμφιθέατρο του 4ου Λυκείου Κορίνθου μια μαθητική εκδήλωση με θέμα την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα. Οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να ακούσουν έκρητους ομιλητές να αναφέρονται στην ιστορία της αφαίρεσης λιχνωτής των γλυπτών από τον Άγγλο Λόρδο Έλγιν στις αρχές του 19ου αιώνα, καθώς και για τα νομικά επιχειρήματα που χρησιμοποιήθηκαν για την απέτηση της επιστροφής τους από το ελληνικό κράτος σήμερα. Επιπλέον, παρακολούθησαν μια λογοτεχνική προσέγγιση σχετικά με τον συμβολισμό της κλοπής των μαρμάρων, που αναδεικνύει την ατομική ευθύνη του καθενός μας στο να μην επιτρέπουμε σε άλλους να μας αφαιρούν υλικές ή πνευματικές αξίες που μας ανήκουν και μάλιστα χωρίς την έγκρισή μας. Οι μαθητές των τμήματων Α3 και Β2 ταξίδεψαν περίπου 2.250 έτη πίσω στον χρόνο και πραγματοποίησαν ένα από τα σημαντικότερα πειράματα στην ιστορία των φυσικών επιστημών, το πείραμα που εκτέλεσε ο Ερατοσθένης ο Κυρηναίος στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, με στόχο τον υπολογισμό της περιφέρειας της Γης. Αφού παρακολούθησαν σχετικό σεμινάριο στις αίθουσες, κατέβηκαν στο προάβλιο την κατάλληλη ώρα που μεσουρανούσε ο ήλιος και με τη βοήθεια της σκιάς μιας κατακόρυφης ράβδου μέτρησαν τη γωνία που δημιουργήθηκε μεταξύ της ράβδου και των ακτινών του ήλιου. Τέλος, με τη βοήθεια φύλων εργασίας και μαθηματικών τύπων, υπολόγισαν την περιφέρεια και την ακτίνα της Γης με μεγάλη ακρίβεια. Οι μαθητές μας τίμησαν τις εθνικές επετείους, συμμετέχοντας στις μαθητικές παρελάσεις, καθώς και στις εκδηλώσεις εορτασμού στον χώρο του σχολείου, με αφιερώματα μνήμης, παραδοσιακούς χορούς και τραγούδια. Η δράση που έλαβε χώρα στο 4ο Γυμνάσιο Κορίνθου στις 4 Μαΐου 2023 ήταν ένα τρίωρο πρόγραμμα που παρακολούθησαν οι μαθητές της 3ης Γυμνασίου. Στόχος της ενέργειας ήταν πρώτον η προσέγγιση και η πληροφόρηση των μαθητών για τη σημασία της καρδιοαναπνευστικής αναζωογόνησης και της χρήσης του αυτόματου εξωτερικού απεινιδωτή για την υποστήριξη της καρδιακής λειτουργίας και την αύξηση επιβίωσης των θυμάτων καρδιακής ανακοπής. Δεύτερον, η παροχή βασικών γνώσεων στην αντιμετώπιση απειλητικών για τη ζωή καταστάσεων. Τρίτον, η πληροφόρηση σχετικά με τον τρόπο λειτουργίας και τις δραστηριότητες του ΕΚΑΒ. Οι καθηγητές του πρώτου ημερήσιου ΕΠΑΛ Κορίνθου, κυρία Μαρία Μαραγκάκη ΠΕ81 και κύριος Γιώργος Σαββίδης ΠΕ86, πραγματοποίησαν επίσκεψη στο σχολείο μας με σκοπό την ενημέρωση των μαθητών της 3ης τάξης σχετικά με τις προοπτικές εκπαίδευσής τους μετά το γυμνάσιο. Στις 20 με 24 Φεβρουαρίου στην Κόρινθο και στις 6 με 10 Μαρτίου στο Γεωργολατιό
Πραγματοποιήθηκαν επιμορφώσεις για τους εκπαιδευτικούς του σχολείου μας με θέμα την παιχνιώδη μάθηση, την αξιοποίηση της πλατφόρμας εφαρμογής διαδικασιών μάθησης βασιζόμενη στο δίλημμα τύπου. Αυτή η πρωτοβουλία πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο της μικρής στρατηγικής σύμπραξης του Εράσμους με τίτλο Gamified Introduction to Gamification. Στη συνέχεια, πραγματοποιήθηκε μια πιλωτική εφαρμογή της παιχνιώδους μάθησης σε διδακτικές δραστηριότητες σε ορισμένα τμήματα του σχολείου μας. Το σχολείο μας φέτος διοργάνωσε βιωματικά σεμινάρια και ατομικές συνεδρίες για την ψυχολογική υποστήριξη των μαθητών και την ανάπτυξη αυτοελέγχου. Οι θεματικές περιλάμβαναν τη ζωή στο σχολείο, τη θετική αναγνώριση του άλλου και την αυτοδιάθεση. Επιπλέον, αναλύθηκε ο εκφοβισμός στο σχολείο με ερωτηματολόγια και φύλλα εργασίας για την πρόληψη και αντιμετώπιση της βίας. Καλεσμένη ήταν επίσης η κυρία Δήμητρα Παπαναστασίου από το Κέντρο Δίαλκος για να ενημερώσει τους μαθητές για την πρόληψη των καταχρήσεων. Επιπλέον, δημιουργήθηκε για πρώτη φορά μια ομάδα σχολικής διαμεσολάβησης, η οποία πραγματοποίησε επιμορφωτικά εργαστήρια για την ανάπτυξη επικοινωνιακών και ψυχοκοινωνικών δεξιοτήτων και τη διαχείριση συγκρούσεων στο σχολικό περιβάλλον. Η προσπάθεια αυτή συνέβαλε στην καλλιέργεια υγιών και αρμονικών σχέσεων μεταξύ των μαθητών του σχολείου. Ομάδα μαθητών της 3ης Γυμνασίου επισκέφθηκαν το ειδικό γυμνάσιο Ισθμίας και συμμετείχαν σε ένα βιωματικό σεμινάριο. Τους υποδέχτηκαν φιλόξενα και τους έμαθαν πολλά, ενώ η εμπειρία ήταν ευχάριστη και επικοδομητική. Ο τρόπος μάθησης ήταν πρωτότυπος και αποτελεσματικός, επιτρέποντας την έντονη αλληλεπίδραση μεταξύ των παρευρισκομένων. Επιπλέον, οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να συνοδεύσουν τυφλούς και άτομα με αναπηρίες, έτσι νέες πτυχές της ζωής τους. Αυτή η εμπειρία τους ευαισθητοποίησε και τους βοήθησε να εκφράζουν τα συναισθήματά τους. Στο πλαίσιο του μαθήματος Εργαστήριο Δεξιοτήτων και στη θεματική ενότητα Ψυχική Υγεία, η ψυχολόγος του σχολείου μας, κυρία Πετροπούλου, φιλοξενήθηκε στην αίθουσα του τμήματος Γ1 και έκανε μια ομιλία στους μαθητές με θέμα τη διαχείριση του άγχους. Οι μαθητές ανταποκρίθηκαν πολύ θετικά και ακολούθησε επικοδομητική συζήτηση με την ψυχολόγο σχετικά με τις καλές πρακτικές διαχείρισης του άγχους. Στο πλαίσιο του μαθήματος Εργαστήριο Δεξιοτήτων και στη θεματική ενότητα ΕΒΖΙΝ, το σχολείο μας είχε τη χαρά να φιλοξενήσει τη διατροφολόγο κυρία Αγγελοπούλου για να μιλήσει στα παιδιά για την ισορροπημένη διατροφή στην εφηβική ηλικία. Οι κακές διατροφικές συνήθειες του σύγχρονου ανθρώπου και η υψηλή θέση που λαμβάνει διεθνώς η χώρα μας στην παιδική παχυσαρκία, δυστυχώς, κρίνουν αναγκαία τη σωστή αγωγή στη διατροφή. Η διατροφολόγος ενημέρωσε τους μαθητές των τμήματων Α2, Α4 και Β3 για καλές και κακές διατροφικές συνήθειες και τους έδωσε χρήσιμες συμβουλές για να κάνουν πράξεις στην καθημερινότητά τους, βελτιώντας τη σωματική τους υγεία και όχι μόνο. Οι μαθητές επέδειξαν ενδιαφέρον, έκαναν αρκετές ερωτήσεις σε διατροφολόγο και ανανεώσαμε το ραντεβού μας για την επόμενη σχολική χρονιά. Στο πλαίσιο του μαθήματος Εργαστήριο Δεξιοτήτων και στη θεματική ενότητα Οδική Ασφάλεια, μετά τη θεωρητική εκπαίδευση των μαθητών και την εκπόνηση ομαδικών και ατομικών εργασιών, ακολούθησε επίσκεψη των μαθητών της πρώτης τάξης στο πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής Ξυλοκάστρου. Στο πλαίσιο του ίδιου μαθήματος, οι μαθητές 10 τμήματων και από τις 3 τάξεις του σχολείου προέβησαν σε επιτόπια έρευνα, προκειμένου να διαπιστώσουν οι διεισόμασοι πόσες παραβάσεις συντελούνται στους πέριξους του σχολείου δρόμους και γενικότερα. Η δράση αυτή βοήθησε στην ευαισθητοποίηση των μαθητών σε θέματα οδικής ασφάλειας και στη διαμόρφωση σωστής κουλτούρας κυκλοφοριακής αγωγής σε αυτούς αλλά και στους γονείς τους. Σας ευχαριστούμε πολύ.